Η NZXT είναι μία από τις ανερχόμενες εταιρείες οι οποίες τον τελευταίο καιρό προσπαθούν να αποκτήσουν κομμάτι της πίτας της αγοράς στο PC hardware. Η αμερικανική εταιρεία από το Los Angeles κάνει τα πρώτα της βήματα στη χώρα μας και οι Unboxholics πρώτοι έχουν να σας δείξουν πράγματα από αυτήν. Είμαι ο Σάκης Καρπάς και αυτό είναι το Noctis 450 της NZXT. Ένα mid-tower κουτί το οποίο έρχεται με έναν ιδιαίτερο σχεδιασμό και εντελώς φουτουριστικό στήσιμο. Για να ξεμπερδεύουμε το unboxing, το case είναι πακεταρισμένο μέσα σε Afrolex, περιβάλλεται από σακούλα, ενώ κάπου στο εσωτερικό του δίνεται ένα κουτί με manual και όλων των ειδών τα χρήσιμα ανταλλακτικά, βίδες, tire apps για το cable management κτλ. Όπως προανέφερα, το Noctis 450 σχεδιαστικά ακολουθεί φουτουριστική γραμμή με minimal πινελιές, χωρίς όμως να το παρακάνει και από τις δύο πλευρές. Λίγο οι γωνίες, λίγο τα υπερυψωμένα σημεία που εξέχουν της βασικής επιφάνειας και λίγο αυτό το κατάμαυρο ματ συνθέτουν ένα εξαιρετικά όμορφο συνοθήλευμα. Το μεγαλύτερο μέρος αποτελείται από μεταλλικές επιφάνειες, ενώ όπου υπάρχει πλαστικό είναι και αυτό καλής ποιότητας. Γενικά είναι ένα πολύ στιβαρό κουτί χωρίς τριξίματα από εδώ και από εκεί και δίνει μια ξεκάθαρα ακριβή premium αίσθηση στο άγγιγμα αλλά και στην όψη. Στις διαστάσεις του καταλαμβάνει 220 χιλιοστά στο φάρδος, 567 χιλιοστά στο ύψος και 544 χιλιοστά στο πλάτος. Το βάρος του αγγίζει τα 9,5 κιλά και αυτό ελαίο της μεταλλικής φύσης του. Μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση το γεγονός ότι στο μπροστά μέρος δεν υπάρχει ούτε μία θέση για οπτικό δίσκο. Το καπάκι αφαιρείται με λίγη προσπάθεια παραπάνω από το κανονικό, η αλήθεια είναι, και πίσω του κρύβει ένα φίλτρο το οποίο ασφαλίζει πάνω στο κουτί με μαγνήτη, κάτι που βρήκα πολύ πρακτικό. Πίσω από το φίλτρο δεσπόζουν 3 FNV2 ανεμιστήρες των 120 χιλιοστών και των 1000 RPM, οι οποίοι μπορούν να δώσουν τη θέση τους σε δύο ανεμιστήρες των 140 χιλιοστών σε περίπτωση που ο χρήστης το επιθυμεί. Στο πάνω μέρος υπάρχει το power button, το περίγραμμα του οποίου φωτίζεται από ένα κόκκινο LED. Το reset button λάμπει δια της απουσίας του, ενώ κοντά στο ένα και μοναδικό πλήκτρο λοιπόν υπάρχουν θέσεις για τα ακουστικά και το μικρόφωνο, 2 USB 3 και 2 USB 2 θύρες. Ολόκληρο το πάνω καπάκι αφαιρείται και κάτω του μπορεί να στεγάσει ανεμιστήρες ή συστήματα υδρόψυξης έως και 280 χιλιοστά. Ωστόσο, εδώ χωράνε έως και 3 ανεμιστήρες των 120 χιλιοστών. Πίσω τώρα ως exhaust δίνεται ένας FNV2 ανεμιστήρας των 140 χιλιοστών και 1200 RPM, 7 slots για την motherboard, 2 θέσεις με grommets για την είσοδο σωλήνα υδρόψυξης και φυσικά θέση για το τροφοδοτικό, το οποίο ασφαλίζει πάνω σε ένα μεταλλικό πλαίσιο για εύκολη τοποθέτηση. Στο κάτω μέρος τώρα υπάρχει ένα ακόμη αφαιρούμενο φίλτρο για τον ανεμιστήρα του τροφοδοτικού, υψηλά ποδαρικά με λάστιχα και 2 μεγάλες λωρίδες LED κόκκινης απόχρωσης. Για τα του φωτισμού σε λιγάκι. Στα πλαϊνά τώρα από την πλευρά των καλωδίων έχουμε ένα κανονικό κλειστό καπάκι το οποίο οφείλω να ομολογήσω πως δεν αφήνει και πολλά περιθώρια για καλό cable management, μιας και πίσω του δίνονται μπόλικα έτοιμα πάνελς για τη σύνδεση όλων των ανεμιστήρων. Το απέναντι καπάκι έρχεται με ένα άνοιγμα που καλύπτεται από διαφανές plexiglass που επιτρέπει τη θέαση μεγάλου μέρους του εσωτερικού. Το παράπονο μου είναι πως το ας το πούμε γυάλινο σημείο είναι πολύ επιρρεπές σε γρατζουνιές και γδαρσίματα, οπότε συνιστώ την προσοχή σας. Πριν περάσω στο εσωτερικό, ιδιαίτερη μνήμα πρέπει να γίνει στο γεγονός ότι όλα τα αφαιρούμενα μέρη ασφαλίζουν με χειρόβιδες ασφαλείας, οι οποίες είναι αδύνατο να χαθούν και σε απαλλάσσουν από μικρούς εφιάλτες. Το Noctis 450 στο εσωτερικό του μπορεί να φιλοξενήσει μητρικές πλακέτες τύπου Mini ATX, Micro ATX και ATX. Εδώ χωράνε κάρτες γραφικών μήκους έως και 294 χιλιοστά και ψύκτρες για τον επεξεργαστή έως και 180 χιλιοστά στο ύψος. Σε ένα ασυνήθιστο σημείο βρίσκω 3 μεγάλα κενά με grommets για την εύκολη διαφυγή των καλωδίων, ενώ δεν σας κρύβω πως το γεγονός ότι το τροφοδοτικό καλύπτεται από μεταλλικό θάλαμο, ο οποίος στο εξωτερικό του ομορφαίνει από ένα φωτιζόμενο λόγο της NZXT, αφενός είναι χρήσιμο και αισθητικά όμορφο, αφετέρου είναι και λίγο έξυπνο, μιας και με ευκολία η NZXT κρύβει τροφοδοτικά ανταγωνιστών. Τώρα, όσον αφορά τα αποθηκευτικά μέσα, υπάρχουν 5 αφαιρούμενα συρτάρια τα οποία μπορούν να φιλοξενήσουν εισάριθμους δίσκους 3,5 και 2,5 ίντσων, SSDs δηλαδή, ενώ δίνονται 2 επιπλέον θέσεις για SSDs στο πάνω μέρος του θαλάμου που σας έδειξα προηγουμένως και μία θέση απελπισίας, θα την έλεγα εγώ, για σκληρό δίσκο στον πάτο του κουτιού. Για το τέλος, άφησα τον φωτισμό, ο οποίος έρχεται ως κερασάκι στην τούρτα. Ένα πλήκτρο στο πίσω μέρος του κουτιού μπορεί να ενεργοποιήσει, να αλλάξει την ένταση αλλά και να απενεργοποιήσει τόσο τις LED ταινίες στο κάτω μέρος, όσο και το λογότυπο της NZXT στο εξωτερικό. Επιπροσθέτως, ενεργοποιεί και 2 LED λιχνίες λευκού φωτισμού στο πίσω πάνελ της motherboard για να μπορείτε να συνδέετε τα καλώδια USB με την πρώτη προσπάθεια. Όσο για το κόκκινο φωτισμό στο κάτω μέρος, η εικόνα μιλάει από μόνη της. Το
της 450 της NZXT κυκλοφορεί στα ελληνικά καταστήματα με προτινόμενη τιμή λιανικής στα 164 ευρώ και 90 λεπτά. Γενικά το κουτί το λάτρεψα κυρίως ως προς το αισθητικό κομμάτι, αλλά και από πλευράς ποιότητας και κατασκευής. Έχει ελλείψεις λειτουργικά, όπως η απουσία του reset button ή η πλήρης έλλειψη για θέσεις για οπτικό μέσο, αλλά σε γενικές γραμμές είναι ένα πολύ αξιόλογο PC case και κυρίως κάτι που θα ντύσει με πολύ εντυπωσιακό τρόπο το setup σας. Μείνετε συντονισμένοι, έχουμε πολλά να σας δείξουμε από την NZXT. Αυτά για την ώρα, τα λέμε στο unboxholics.com.